Τα chemtrails και οι έξυπνοι σκόνοι τους είναι ένας μηχανισμός ελέγχου με τη δυνατότητα να ελέγχει τις πράξεις σε όποιον αναπνέει πάνω στη γη. Τα chemtrails είναι ο ψεκασμός των ουρανών και αφορά όχι μόνο τον καιρό και την ανθρώπινη βιολογία, αλλά και τον έλεγχο των πάντων. Σύμφωνα με το Ελληνικό Κέντρο Ελέγχου Όπλων, η τεχνολογία Smart Dust, έξυπνη σκόνη, είναι μια τεχνολογία που στηρίζεται στη χρήση μικροσκοπικών αισθητήρων. Οι αισθητήρες αυτοί είναι μικροηλεκτρομηχανικοί αισθητήρες, οι οποίοι μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε διάφορες μετρήσεις, όπως η μέτρηση της θερμοκρασίας, η μέτρηση συντονίσεων και πίεσης, και επιπλέον επικοινωνούν μεταξύ τους αυτόματα, σχηματίζοντας έτσι δίκτυο ασυρμάτων αισθητήρων. Η DARPA, η μυστική υπηρεσία της Αμερικής, που ασχολείται με την ανεπτυγμένη τεχνολογία, αυτοί οι αισθητήρες είναι μόρια σκόνης, για να καταλάβετε, τα οποία τα απλώνουν στον αέρα και μπαίνουν στα ρουθούνια μας ή στο δέρμα μας και ενώνονται μεταξύ τους και μας παρακολουθούν. Καταλαβαίνετε πόσο έχει προχωρήσει η τεχνολογία. Έτσι, η DARPA, που είναι η στρατιωτική υπηρεσία ανεπτυγμένης τεχνολογίας, χρηματοδοτεί από τις αρχές του 1990 την ανάπτυξη της έξυπνης σκόνης για στρατιωτικούς σκοπούς. Με τη συνεργασία των πανεπιστημίων της Καλιφόρνιας, του Μπέρκλεϊ και το τεχνολογικό Ινστιτούτο της Τζόρτζια, γιατί από το 1950 τα πανεπιστήμια της ΗΠΑ συνεργάζονται πολύ στενά με τον Αμερικάνικο στρατό και τις Αμερικάνικες υπηρεσίες, προσπαθούν να δημιουργήσουν αυτή την έξυπνη σκόνη. Αυτές οι έξυπνες σκόνης σωματίδια θα παρακολουθούν τα πάντα, γιατί ενεργούν σαν ηλεκτρονικές νευρικές απολύξεις για τον πλανήτη. Διαθέτουν υπολογιστική ισχύ, αισθητήρια, εξοπλισμό, ασύρματης εκπομπής και λήψης και μεγάλη διάρκεια ζωής της μπαταρίας τους. Δηλαδή τα μόρια της σκόνης είναι ένας μικροπομπός και ένας δέκτης που απλώνουν τα αεροπλάνα στον αέρα και εμείς τα αναπνέουμε. Η έξυπνη σκόνη θα κάνει παρατηρήσεις και θα μαζεύει ένα βουνό πληροφοριών και δεδομένων σε πραγματικό χρόνο για τους ανθρώπους των πόλεων και το περιβάλλον. Τη δεκαετία του 1990 ο εφευρέτης της, ο Κρίστοφερ Πίστερ, ονειρεύτηκε ένα τρομακτικό μέλλον, ότι κάποιοι άνθρωποι θα απασπαλίζουν τη γη με αμέτρητους μικροσκοπικούς αισθητήρες, όχι μεγαλύτερους από ένα κόκκο σκόνης, προσέχτε, έχουν κατασκευάσει αισθητήρες, όσο είναι ένας κόκκος σκόνη. Αυτό τον όγκο πληροφοριών φυσικά δεν θα μπορούν να τον διαχειριστούν οι άνθρωποι, αλλά γι' αυτό έχουν φτιάξει υπερυπολογιστές που έχουν προγραμματιστεί να αναγνωρίζουν όχι μόνο τι κάνουμε εμείς, αλλά και κάθε απειλή για τη νέα παγκόσμια τάξη. Θα δίνεται εντολή στο να εντοπίζεται η απειλή και έτσι η απειλή για τη νέα παγκόσμια τάξη θα εξαφανίζεται. Την έξυπνη σκόνη μπορούμε να τη δούμε στην ατμόσφαιρα με ένα πράσινο λέιζερ. Είναι μικροεπεξεργαστές κατασκευασμένοι με νανοτεχνολογία, δηλαδή μια πολύ πολύ μικρή συσκευή εντοπισμού, ένα RFID σε μέγεθος σκόνη, και επίσης αυτοοργανώνονται μέσα σε ασύρματα δίκτυα. Τα chemtrails δεν αφορά μόνο τον καιρό και την αλλαγή της ανθρώπινης βιολογίας, γιατί όταν μπαίνουν μέσα στα ρουθούνια μας, αναπνέουμε αυτή την έξυπνη σκόνη, φυσικά επηρεάζει και τη βιολογία μας. Αφορά τον έλεγχο των πάντων. Τι βλέπουμε, τι ακούμε, τι αναπνέουμε, τι πιστεύουμε, πού πάμε, τι ονειρευόμαστε, πώς σκεφτόμαστε, ποιοι είμαστε. Παρακολουθούμε λοιπόν αυτή την εποχή τη γέννηση ενός οργανισμού ελέγχου με τη δυνατότητα να ελέγχει τις πράξεις σε ό,τι αναπνέει πάνω στη γη.